Ελένη, τι είναι το tapping? Το tapping είναι μία μέθοδος που μας βοηθάει να διαχειριστούμε το στρες και το άγχος και κάνουμε χτυπηματάκια επάνω σε κάποια βελονιστικά σημεία που ξέρουμε, επειδή έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες, ότι μας βοηθάνε να μειώσουμε το στρες αποτελεσματικά και γρήγορα. Και ονομάζονται τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης. Στα ελληνικά. Στα αγγλικά είναι EFT, Emotional Freedom Techniques. Γεια σας, θα κάνουμε ένα βιντεάκι σήμερα για το τι είναι το EFT, το tapping και τι δεν είναι. Καταρχήν δεν είναι EFT όπως κάποιοι γνωρίζουν το άλλο το EFT, το Emotionally Focused Therapy, δηλαδή δεν είναι ψυχοθεραπεία. Είναι μία μέθοδος η οποία μας βοηθάει για να διαχειριστούμε το στρες και μειώνοντας το στρες στο σώμα μας, τη βιοχημία μας, γιατί είναι σωματικό, δεν είναι απλά ότι καθόμαστε και σκεφτόμαστε, κάνουμε χτυπηματάκια σε κάποια σημεία, τα οποία ξέρουμε ότι μειώνουν το στρες. Αποδεδειγμένα, υπάρχει έρευνα. Και έτσι, μειώνοντας το στρες μας βοηθάει να διαχειριστούμε τα συναισθήματά μας λίγο καλύτερα. Άρα, άλλο το EFT, Emotionally Focused Therapy, που έχει να κάνει με ψυχοθεραπεία, άλλο το EFT, τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης, που έχει να κάνει με διαχείριση του στρες και των συναισθημάτων. Αυτό που εμένα μου έκανε εντύπωση για τις τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης σαν επαγγελματίας ψυχικής υγείας είναι ότι είναι μία μέθοδος στην οποία τη μαθαίνει το άτομο και μπορεί να χρησιμοποιήσει στην καθημερινή του ζωή όταν το έχει ανάγκη. Είναι μία μέθοδος η οποία έχει άμεσα αποτελέσματα και πολύ γρήγορα αποτελέσματα στη διαχείριση του στρες, ενώ μεθόδους όπως είναι η ψυχοθεραπειακή, η συμβουλευτική, που εστιάζουν στην ομιλία και στη συζήτηση, θέλουν περισσότερο χρόνο. Οι τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης είναι τεχνικές που βοηθάνε για πολύ άμεση και γρήγορη διαχείριση της αντίδρασης του στρες, δηλαδή να ηρεμήσουν πολύ γρήγορα οι ορμόνες του στρες, να επανέλθουν οι καρδιακοί παλμοί, να ηρεμήσουν οι αναπνοές, οι μυς του σώματος και όλα τα συστήματα που συνδέονται με την αντίδραση του στρες. Έχω ακούσει, τι είναι αυτό βουντού? Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καταρχήν, εδώ μιλάμε για μία μέθοδο η οποία έχει εκατοντάδες έρευνες που αποδεικνύουν ότι είναι αποτελεσματική. Μία έρευνα εμφανίζει ότι μετά από μία ώρα tapping μειώθηκε το στρες, η κορτιζόλη, η ορμόνη κορτιζόλη που το μετράς μέσω τα σάλια. Παίρνεις πριν σάλια, μετά σάλια, πάρα πολύ εύκολα και βλέπεις δηλαδή πόσο έχει ανέβει, έχει κατέβει η κορτιζόλη, που είναι η ένδειξη του στρες. Κατέβηκε κατά 24%. Και σε σύγκριση το group που δεν έκανε tapping, που δεν έκανε EFT, που απλά συζητούσαν για το στρες και να μάθουν πώς μπορούν να διαχειριστούν το στρες μέσω συζήτησης, κατέβηκε το στρες τους κατά 14%. Άρα εδώ μιλάμε για πολύ πιο γρήγορα αποτελέσματα από το απλά να μιλάμε και να μην κάνουμε αυτά τα χτυπηματάκια, τα πάρα πολύ εύκολα σε κύρια σημεία που μας βοηθάνε να μειώσουμε το στρες ακόμα πιο γρήγορα. Υπάρχει συγκεκριμένο τρόπο που θέλουμε να εφαρμόσουμε τις λέξεις, το συναισθηματικό κομμάτι, το ψυχολογικό κομμάτι του EFT για να λειτουργήσει καλά. Θες να μιλήσεις γι' αυτό? Ναι, είναι ακριβώς κάτι που το κάνει πολύ ενδιαφέρον για τη χρήση την προσωπική, δηλαδή το άτομο να μπορεί να χρησιμοποιεί αυτές τις τεχνικές στον ελεύθερο χρόνο του όταν το χρειάζεται, είναι ότι είναι εξατομικευμένο, χρησιμοποιεί τα συγκεκριμένα συναισθήματα και τις συγκεκριμένες σκέψεις αυτού του ατόμου. Για κάθε φορά και για κάθε άτομο είναι κάτι εντελώς προσωπικό. Και γι' αυτό κάποιες φορές συναντάω κόσμο που μου λέει ναι, έκανα tapping, έκανα αυτά εδώ και δεν δούλεψε. Καταρχήν το κάνεις στο μάγουλο, το κάνεις στο σωστό μέρος πρώτον. Δεύτερον, έχεις εντοπίσει ακριβώς ποιο είναι το συναίσθημα, πού στο σώμα σου το νιώθεις. Από 0 μέχρι 10 πόσο έντονο το νιώθεις. Όχι στο κεφάλι σου, να το νιώθεις. Να μην αποφύγεις επειδή φοβάσαι να νιώσεις το συναίσθημα, να μπεις σε αυτό. Να μπορείς να το βιώσεις. Γιατί άμα δεν το βιώσεις και δεν το νιώσεις, δεν μπορείς να το δουλέψεις. Και μετά υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία για να το κάνεις συγκεκριμένο για αυτό που νιώθεις εκείνη τη στιγμή. Όσο πιο συγκεκριμένα το εφαρμόζεις, όσο πιο καλύτερα τα αποτελέσματα. Μπορείς να μοιραστείς κάποια παραδείγματα για ποιες ανάγκες μπορεί να εφαρμοστεί? Οι τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης είναι πολύ αποτελεσματικές για τη διαχείριση μεγάλων συναισθημάτων, δηλαδή στιγμές που το άτομο
αισθάνεται πολύ έντονο θυμό, στεναχώρια, ζήλια, φόβο για κάποιο θέμα που αντιμετωπίζει. Επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για δυσλειτουργικές πεποιθήσεις ή σκέψεις. Μία σκέψη όπως δεν είμαι αρκετά καλός σαν άνθρωπος, δεν έχω αξία σαν άνθρωπος. Μία τέτοιου είδους πεποίθηση η οποία δημιουργεί προβλήματα στη ζωή του ατόμου μπορεί να αντιμετωπιστεί επίσης με την τεχνική συναισθηματικής απελευθέρωσης. Ναι, μέχρι και πιο συγκεκριμένες πεποιθήσεις όπως δεν είμαι έξυπνος ή δεν είμαι έξυπνη ή δεν είμαι αρκετά καλός γονιός. Το νιώθουμε ως γεγονός. Αυτό είναι, δεν μπορώ να εξελιχθώ. Οι τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης χρησιμοποιούνται με μια συγκεκριμένη δυσλειτουργική σκέψη ή πεποίθηση. Η πεποίθηση είναι δηλαδή μια σκέψη η οποία είναι τυπική, την έχει το άτομο πολύ συχνά και έτσι γίνεται πλέον μια πεποίθηση. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο το άτομο σκέφτεται για τον εαυτό του, για τη ζωή του ή και για τον κόσμο. Επομένως, οι τεχνικές συναισθηματικής απελευθέρωσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν με αρνητικές σκέψεις και πεποιθήσεις με τον τρόπο το ότι αποφορτίζουν το έντονο συναίσθημα που ακολουθεί αυτού του είδους τις σκέψεις και τις πεποιθήσεις.